Τι έφαγε με ζητά. Νικολάνα είναι αυτή, παιδί μου, έτσι. Βγες έξω, χάλασες το όπλο! Εδώ είναι, πάτε τον, όχι εμένα. Κάντε άκρη από εκεί που στέξατε, πάλι εσείς. Ωραία μαλάκα. Τι πού τώρα μαλάκα. Αλλά μαλάκα, ζητάς πιο μόνο. Το τζάμι, τζάμι. Μην την βγάλεις. Μην βγάλεις μάσκα! Είναι πουρές. Τώρα σκάσανε πάλι γιατί... Και οι δύο έξω! Παραδώσει, παραδώσει, σας έβγαλα. Σε πήγα μία ρε, πούστη. Δεν είναι κανένας δικός μας, μεταξύ σας πυροβολίζετε.